Εύκολα pancakes χωρίς ζάχαρη με μπανάνα και βρώμη. Ένα πρωινό που ετοιμάζεται μέσα σε 5 λεπτά. 2 ώριμες μπανάνες. 2 αυγά. 60 γραμμάρια αλεύρι βρώμης ή όποιο αλεύρι θέλετε. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Λιώνουμε καλά τις μπανάνες με ένα πιρούνι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Προσθέτουμε τα αυγά και αναμειγνύουμε καλά. Προσθέτουμε το baking powder και την κανέλα στο αλεύρι. Ρίχνουμε σιγά σιγά στο μείγμα των αυγών και της μπανάνας, ενώ ανακατεύουμε διαρκώς. Θέλουμε το μείγμα να είναι παχύρευστο. Ζεσταίνουμε καλά ένα αντικολλητικό τηγάνι. Ρίχνουμε μέσα μία κουτάλα από το μείγμα. Σε 2 περίπου λεπτά αρχίζουμε να βλέπουμε ότι το pancake κάνει φυσαλίδες. Αυτή είναι η ένδειξη ότι αρχίζει να ψήνεται σωστά. Περιμένουμε 3 με 4 λεπτά μέχρι να ψηθεί μία πλευρά και μετά γυρνάμε το pancake από την άλλη. Συνολικά, το pancake θέλει 6 με 8 λεπτά ψήσιμο ανάλογα με το μέγεθός του. Σερβίρουμε τα pancakes ζεστά, με αλίματα ξηρών καρπών, μέλι, μαρμελάδες ή φρούτα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.